Πόσος κόσμος τελικά, πόσα άτομα ήταν στην κηδεία, Πάτερ? Κοιτάξτε, κύριε Φυλακτέ, ο κόσμος μέσα στον Ιερό Ναό, κατά την ώρα της εξοδείου ακολουθίας, ήταν ο προβλεπόμενος υπό των κανονισμών και των νόμων συγκεκριμένος αριθμός των 9 ατόμων της οικίας του μακαριστού γέροντα, συν το προσωπικό του Ιερού Ναού, ιεροψάλτες, νεοκόροι και επίτροποι. Δηλαδή γύρω στους 14 με 15 ανθρώπους, οι οποίοι φορούσαν μάσκα. Πέριξ όμως του Ιερού Ναού και μέχρι και την πλατεία υπήρχε λαός πολλής, περί τα 300 με 400 άτομα, με τα βίας 400, με τις εκτιμήσεις σύμφωνα των αρμοδίων οργάνων. Ο αριθμός περί 2.000 είναι καθαρά πλασματικός και υπερβολικότατος. Θα μου επιτρέψετε να πω με πολύ σεβασμό στον Δήμαρχο ότι η εκτίμηση και η πληροφορία που έχει είναι εσφαλμένη. Εσφαλμένη για δύο λόγους. Πρώτον, τα άτομα δεν ήταν, επαναλαμβάνω, 2.000 από τον αριθμό. Ήταν πολύ λιγότερα, σας είπα, μεταξύ 300-400 ανθρώπων. Το δεύτερο, δεν ήταν όλοι αυτοί πολίτες, κάτοικοι, ενωρίτες μόνο του Δήμου Προσοτσάνης. Αναλογικά, αυτοί οι οποίοι προσήλθαν κατά την εξόδιο ακολουθία πέριξ του Ιερού Ναού από τον Δήμο Προσοτσάνης, δηλαδή από το χωριά του Δήμου Προσοτσάνης, ήταν πολύ λιγότεροι σε σχέση με όλους αυτούς τους πολίτες, πιστούς, ενωρίτες που προσήλθαν από άλλους Δήμους του νομού και από άλλους πολίτες και πιστούς που προσήλθαν από άλλους Δήμους άλλων νομών. Όπως παραδείγματος χάρη, είχαμε πιστούς από τον νομό Σερών, από τον νομό Καβάλας, από τον νομό Θεσσαλονίκης, από την ευρύτερη περιοχή της Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης και Κεντρικής Μακεδονίας, με προερχόμενοι από άλλους Δήμους. Η μετακίνηση αυτών των πολιτών είναι ένα ερώτημα για το οποίο θα πρέπει να ερωτηθούν οι αρμόδιοι και όχι η Εκκλησία. Εμείς σαν Εκκλησία βρεθήκαμε προεκπλήξεως μιας συγκεκριμένης εικόνας με έναν μαζικό συνοστισμό, ας το πω έτσι, των πιστών αυτών του συγκεκριμένου αριθμού, που όμως σαν Εκκλησία επεβάλαμε τα μέτρα, κύριε Φυλακτέ. Και να σας πω και κάτι, για την τήρηση όλων αυτών των υγειονομικών μέτρων δεν προσήλθε ούτε ο σεβασμιότατος πνευμονάρχης μας να προστεί τις εξοδίου ακολουθίας και έδωσε σαφέστατες εντολές προς όλους μας η εξόδος σε ακολουθία να γίνει με την παρουσία του εκπροσώπου του και των δύο εφημερίων της Μικροπόλεως. Ούτε εφημέρι της Μητροπόλεως μας άλλοι έλαβαν μέρος, ούτε εφημέρι άλλων ιερών Μητροπόλεων έλαβαν μέρος στην εξόδια ακολουθία και με τον προβλεπόμενο αριθμό. Λέτε πώς δηλαδή ότι μέσα στον Ιερό Ναό... και αυτός ο λαός δεν είναι δικό μας θέμα. Ναι. Λέτε ότι εμείς είμαστε υπεύθυνοι για τα του Ιερού Ναού, εκεί πέρα τηρήθηκαν τα πάντα, ήταν ελάχιστοι. Οι πιστοί ήταν πολύ ελάχιστοι, ακόμη και οι ιερείς και οι ψάλτες, με αποτέλεσμα να γίνουν όλα σωστά. Δεν ήρθε ούτε ο ίδιος ο Μητροπολίτης στη συγκεκριμένη εξόδια ακολουθία. Ήταν δηλαδή περισσότεροι αυτοί που ήρθαν από άλλες περιοχές, από όσο καταλαβαίνω, Πατέρα. Ασφαλώς. Αυτό, πώς το λένε, δεν το λέω, το λέω με τα λόγου γνώσεως, γιατί τους περισσότερους πιστούς και τα περισσότερα πνευματικά παιδιά του γέροντα τα γνωρίζω. Και ξέρω, μπορώ να σας προσδιορίσω από πού προέρχονται κιόλα. Περίπου, κύριε Φυλακτέ, ήμασταν 14 με 15 πιστοί, μεταξύ αυτών και οι ιερείς και οι ψάλτες και οι παραβρισκόμενοι. Αλλά το θέμα λίγο θα μπορούσε να ξεφύγει εάν δεν ενεργούσαμε ταχύτατα όσον αφορά μετά την εξόδιο ακολουθία, που μετά το διευκόν προσπάθησε να μπει ο κόσμος στο ναό, αλλά εμείς ταχύτατα πήραμε τη σωρό στα χέρια μας, την βγάλαμε από τον Ιερό Ναό και πορευτήκαμε στο κημητήριο και έτσι αποφεύχθη ο συνοστισμός μέσα στον Ιερό Ναό. Άρα τηρούσατε και τα μέτρα ασφαλείας, Πάτερ. Ναι, τόσο εγώ όσο και οι δύο συνεφημέριοι μου φορούσαμε κανονικότατα τη μάσκα και μέσα στο ναό όσοι ήταν σε απόσταση. Για να επιτευχθεί αυτό το γεγονός της στήρησης των μέτρων, ο εφημέριος
του Ιερού Ναού υπέστη σοβαρή φραστική λεκτική επίθεση με απαξιωτικούς χαρακτηρισμούς από ορισμένους υποτίθεται πιστούς, πνευματικά τέκνα του μακαριστού γέροντα, ο οποίος αν ήταν εν ζωή σίγουρα θα τα επιτιμούσε και θα τα βάζει κανόνα για τη συμπεριφορά του αυτή μέσα στον ιερό χώρο του Ιερού Ναού, της λατρείας του Θεού που είναι ο Ιερός Ναός. Αλλά παρόλα αυτά εμείς δεν καυθήκαμε και προσωπικά ο ίδιος και οι εφημέριοι της Μικροπόλεως από την πρώτη στιγμή επισημάναμε το γεγονός της στήρησης απαρέγκλητα όλων των υγειονομικών μέτρων με όποια συνέπεια και αν ήταν είτε λεκτικής επίθεσης είτε απαξιωτικού χαρακτηρισμού είτε χαρακτηρισμού του τύπου άπιστοι, κατευθυνόμενοι, συνωμότες, προδότες. Όλα τα έχουμε δεχτεί, όλα τα έχουμε ακούσει. Να είναι ευλογημένο.